περίεργη. Πώς θα το φέρει η βόλτα τούτο εδώ το χταποδάκι, δηλαδή χταποδάρα, η κυρία Τασία. Και μάλιστα χωρίς καθόλου νερό. Πώς? Θα το βάλω στο τηγάνι σε πολύ σιγανή φωτιά να έρθει να βγάλει το δικό του το νερό. Έχει ζουμάκια μέσα το χταπόδι και θα τα βγάλει, θα τα αφήσει στο τηγάνι. Θα το βγάλει όλο του το ζουμί και θα σιγοβράσει, θα μαλακώσει και συνέχεια θα το πιει το ζουμάκι του και εφόσον το πιει το ζουμάκι του θα ρίξουμε το ξύδι να το σβήσουμε και μετά το λαδάκι. Αυτό θέλω να το δω. Ναι. Τώρα όμως κυρία Τασία. Τώρα. Μεγάλος ήταν αυτός ο οχτάπους μου φαίνεται. Μεγάλος βέβαια. Θα βάλω και τη δάφνη, να πάρει το άρωμα της δάφνης. Αρχίζει τώρα σιγά σιγά το βλέπω. Και φουσκώνει και μυρίζει και βγάζει τον ατμό του. Άρα ατμό χωρίς νερό δεν γίνεται. Αρχίζει λοιπόν και βγάζει το νεράκι του το χταπόδι. Βέβαια, το νεράκι. Σκεπάζομαι. Και τώρα πρέπει να έχουμε φυσικά υπομονή. Τώρα θα αρχίσει να βγάζει το ζουμάκι του. Για να το δούμε. Βλέπετε. Βλέπετε. Άλλαξε και χρώμα. Και άλλαξε και χρώμα. χρώμα. Βλέπω, λέει κατακόκκινο. Βλέπετε τι χρώμα πήρε. Είχα ακούσει ότι τα καλαμάρια στην Ύδρα είναι νόστιμα, αλλά τελικά και τα χταπόδια. Όλα είναι αρκεί να ξέρεις να τα μαγειρέψεις σωστά. Μου δίνετε σας παρακαλώ το ξύδι. Έχω συνηθίσει έτσι, δεν μπορώ. Μου δίνεις θα λέτε. Μαγειρεύουμε μαζί, δεν μαγειρεύουμε. Εδώ. Εγώ θα το ξεσκεπάσω όμως. Ναι. Σιγά σιγά του ρίχνουμε το ξυδάκι. Το σβήνουμε. Απλό ελληνικό ξύδι. Μη σας δω και ρίξετε κανένα μπαλσάμικο. Φτάνει. Κρατήστε το για τη σαλάτα σας αυτό. Αυτό είναι. Τώρα μου δίνεις σε παρακαλώ το λάδι. Λάδι τώρα. Μπόλικο βλέπω, Ναι, το θέλει το λαδάκι του για να το κρατάει μαλακό. Αλάτι. Μου λείπει το αλάτι. Δεν πάει αλάτι. Γιατί? Γιατί έχει το αχταπόδι αλάτι. Ούτε αλάτι, ούτε πιπέρι, τίποτα. Η δαφνούλα μόνο είναι υπεραρκετό. Και τώρα θα έρθει το ζουμάκι του να μελώσει, να γίνει σαν κρεμούλα έτσι, αυτό το λίγο που θα μείνει. Κάτι μου λέει ότι έχει μελώσει τέλεια η σάλτσα και το χταπόδι μας έχει γίνει λουκουμάκι. Τι λέτε? Ναι, έτοιμο είναι. Έτοιμο είναι, μπορούμε να σερβίρουμε. Βλέπετε τη σαλτσούλα. Να κλείσω? Να κλείσετε, ναι. Βλέπετε. Αναστενάζω. Μοσχοβολάει. Μοσχοβολάει. Σας βάλω άλλο? Όχι, θέλω να μου βάλετε σαλτσούλα. Καλή σας όρεξη. Η όρεξη δεν μας λείπει καθόλου. Όπως δεν πρέπει με τίποτα να σας λείπει αυτή εδώ η συνταγή. Διότι με την πρώτη ματιά, είμαι σίγουρη, σας φάνηκε απλή. Αλλά έχει τέχνη το χταπόδι. Χταπόδι τηγανιτό. Υλικά για 8 άτομα. 1,5 κιλό χταπόδι μόνο τα πλοκάμια. Φρέσκο ή καταψυγμένο. 1 φλιτζάνι τσαγιού ελαιόλαδο. 3 τέταρτα φλιτζάνι του τσαγιού ξύδι. Και 3 φύλλα δάφνης.